Καλησπέρα! Στο σημερινό βιντεάκι θα ήθελα να μιλήσω σχετικά με τους λόγους για τους οποίους θα ήταν βοηθητικό ένας άνθρωπος με ψυχοσωματικά συμπτώματα να επισκεφθεί έναν ψυχολόγο. Αναφέρομαι λοιπόν στην περίπτωση στην οποία έχεις επισκεφθεί έναν γιατρό, έχει αποκλείσει την οργανική αιτία και σου έχει δώσει τη διάγνωση των ψυχοσωματικών συμπτωμάτων. Είναι πολύ πιθανό να αναρωτιέσαι πώς μπορεί να σε βοηθήσει ένας ψυχολόγος να διαχειριστείς ένα σωματικό πόνο και τα σωματικά συμπτώματα. Ένας ψυχολόγος μπορεί λοιπόν να σε βοηθήσει στο να διαχειριστείς με πιο αποτελεσματικό τρόπο αυτά τα σωματικά συμπτώματα. Μέσα από μια σειρά από τεχνικές μπορεί να σε εκπαιδεύσει στο να παρατηρείς εγκαίρως την εμφάνιση αυτών των σωματικών συμπτωμάτων πριν αυτά κορυφωθούν. Και παράλληλα μπορεί να σε εκπαιδεύσει στο να χαλαρώνεις την ένταση που βιώνεις στο σώμα σου. Ένας ψυχολόγος ακόμη μπορεί να σε βοηθήσει στο να μάθεις να αναγνωρίζεις ποιες καταστάσεις πυροδοτούν αυτά τα ψυχοσωματικά συμπτώματα. Έχει βρεθεί ότι όταν βιώνουμε παρατεταμένο στρες, ο οργανισμός μας εξασθενεί και είναι πιο ευάλωτος στο να εμφανίσουμε ψυχοσωματικά συμπτώματα. Σε συνεργασία λοιπόν με έναν ψυχολόγο μπορείς να αναγνωρίσεις αυτές τις καταστάσεις και να μάθεις πιο αποτελεσματικούς τρόπους για να τις διαχειρίζεσαι. Παράλληλα, ένας ψυχολόγος μπορεί να σε βοηθήσει στο να εκφράζεις και στο να διαχειρίζεσαι με πιο αποτελεσματικό τρόπο τα συναισθήματα τα οποία συνδέονται με αυτά τα ψυχοσωματικά συμπτώματα. Συνοψίζοντας το βίντεο, θα ήθελα να αναφέρω ότι ένας ψυχολόγος δεν μπορεί να οδηγήσει στη μοίαση των συμπτωμάτων σου. Αντιθέτως, μπορεί να βοηθήσει στον περιορισμό της έκτασης που έχουν αυτά τα συμπτώματα στη ζωή σου. Αυτό που έχει παρατηρηθεί είναι ότι άτομα τα οποία βιώνουν για αρκετά χρόνια ψυχοσωματικά συμπτώματα μπορεί να φτάσουν στο σημείο στο οποίο τελικά τα ίδια τα συμπτώματα ορίζουν τη ζωή τους και δημιουργούν μεγάλους περιορισμούς στην καθημερινότητά τους. Έτσι λοιπόν ένας ψυχολόγος μπορεί να σε βοηθήσει στο να αποκαταστήσεις τον έλεγχο τον οποίο έχεις στη ζωή σου και στο να δημιουργήσεις το χώρο ώστε άλλες πλευρές του εαυτού σου να ξαναέρθουν στο προσκήνιο.